Κλείνουμε το τέταρτο μέρος με σύνδεση με Χανιά. Ξεκινήσαμε την εκπομπή με τις χριστουγεννιάτικες εκδηλώσεις σε Κίσαμο, σε Χερσόνησο, σε Ηράκλειο. Ο Νικόλας Οργαζάκης βρίσκεται και στην ευρύτερη περιοχή της Χερσονήσου σήμερα και μας μεταφέρει τις όμορφες χριστουγεννιάτικες εικόνες. Πάμε στα Χανιά, καθώς υπάρχουν δράσεις, εκδηλώσεις, πρωτοβουλίες από τις βιβλιοθήκες των Χανίων και θα μιλήσουμε με την κυρία Ρούλα Τατσοπούλου, η οποία είναι διοικητική υπάλληλος παιδικής εφηβικής δημοτικής βιβλιοθήκης Χανίων. Κυρία Τατσοπούλου, να σας καλησπερίσω στην εκπομπή μας. Καλησπέρα και από μένα. Δεν ξέρω αν με βλέπετε. Βέβαια. Κάτι έχει συμβεί εδώ. Και εγώ σας ακούμε και σας βλέπουμε κανονικά. Την καλησπέρα μας από Ηράκλειο. Λοιπόν, τι να περιμένουμε από τις βιβλιοθήκες των Χανίων, πώς και πώς περιμένουμε την περίοδο των Χριστουγέννων. Ποιες οι εκπλήξεις? Οι εκπλήξεις είναι πολλά καινούργια βιβλία, καταρχήν, που έχει αγοράσει η Δημοτική Βιβλιοθήκη για όλες τις βιβλιοθήκες, ναι, και πολλές όμορφες δράσεις. Δράσεις που έχουν μέσα καινούργια βιβλία, παλιά βιβλία, αφηγήσεις, πολλά παραμύθια και πολλές κατασκευές για να φτιάξουν τα παιδάκια πράγματα με τα χέρια τους. Μάλιστα. Η αλήθεια είναι πως διανύουμε μία δύσκολη περίοδο. Η περίοδος της πανδημίας επηρεάζει όχι μόνο τις μεγάλες ηλικίες, αλλά και τα μικρά παιδιά ψυχολογικά. Και νομίζω ότι το βιβλίο είναι ένα σύμμαχος, ένα όχημα για να απεγκλωβιστούν από αυτή τη δύσκολη κατάσταση. Ναι, η αλήθεια είναι ότι οι καιροί είναι δύσκολοι. Τα παιδιά είναι πολύ στρεσαρισμένα, πολύ φορτωμένα. Όμως πράγματι το βιβλίο είναι μια διέξοδος. Τα παιδιά ταυτίζονται με τους ήρωες. Και έτσι φεύγουν, ξεφεύγουν, φαντάζονται πράγματα, παίρνουν φως, πολύ φως από όλο αυτό. Εμείς ήμασταν εδώ και είμαστε όλοι οι υπάλληλοι των βιβλιοθηκών, δίπλα στα παιδιά. Δανείζαμε βιβλία ακόμα και της περιόδους της καραντίνας και τώρα προσπαθούμε να εξυπηρετήσουμε όσο μπορούμε καλύτερα όλο τον κόσμο, είτε μέσα στη βιβλιοθήκη είτε έξω από τη βιβλιοθήκη, βέβαια με περιορισμένο αριθμό. Γι' αυτό και οι δράσεις μας φέτος θα είναι με περιορισμένο αριθμό παιδιών. Ανοιχτές οι βιβλιοθήκες, αυτό... σωστά. Ανοιχτές, ναι, ναι, αλλά υπάρχει ένας περιορισμός στον αριθμό των παιδιών που θα συμμετέχουν. Ναι, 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 για να μην υπάρχει συνωστισμός. Με όλα τα υγειονομικά πρωτόκολλα θα τηρηθούν τα πάντα. Ναι. Και ελπίζουμε όλα να πάνε καλά και να χαρούν τα παιδιά και στις τρεις βιβλιοθήκες μας, και στην παιδική του κήπου, και στη Σούδας, και στη βιβλιοθήκη του Σταλού. Πώς θα ενημερωθούν οι όλοι... γονείς, συγγνώμη σας διακόπτω, που επιθυμούν να δώσουν το παρόν σε εκδηλώσεις σας, για το περιεχόμενο των εκδηλώσεων, πώς θα ενημερωθούν? Καταρχήν έχουμε ατήσει στην ιστοσελίδα μας όλο το πρόγραμμα των εκδηλώσεων αναλυτικά και εμείς εδώ και σε όλες τις βιβλιοθήκες δεχόμαστε τηλέφωνα, κρατάμε ονόματα παιδιών που θα συμμετέχουν έτσι ώστε να γίνει οργανωμένα ό,τι είναι να γίνει. Επίσης και στο Facebook, σε όλα τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης θα μπορούν να δουν τα mail μας και όχι μόνο όλες τις δράσεις μας. Μάλιστα. Να σας ευχαριστήσω πολύ. Καλή επιτυχία. Θα ξανασυνδεθούμε, θα τα ξαναπούμε πάλι μέσα στο Δεκέμβρη. Να είστε καλά, κύριε Παναγιωτόπουλε. Ευχαριστούμε πολύ. Σας ευχαριστούμε. Και ναι, θα τα πούμε. Να έχουμε όμορφες μέρες πριν τις γιορτές των Χριστουγέννων. Να είστε καλά.